Θα έρθει Αρμαγεδόν και τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Η θέση του γέροντα Παΐσιου για το πιο πάνω θέμα ήταν η εξής. Όταν ακούσετε ότι τα νερά του Εφράτη τα κόβουν από ψηλά οι Τούρκοι με φράγματα και τα χρησιμοποιούν για αρδευτικά έργα, τότε να ξέρετε ότι ήδη έχουμε μπει στην ετοιμασία του μεγάλου εκείνου πολέμου και ότι προετοιμάζεται ο δρόμος για τις μύριες μυριάδων στρατού των αποανατολών ηλίου, που αναφέρει και η Αποκάλυψη. Μέσα σε όλη αυτή την προετοιμασία, συνεχίζει ο πατέρας Παΐσιος, είναι και η αποξήρανση του ποταμού Εφράτη, που αναφέρει η Αποκάλυψη, για να μπορέσουν έτσι να περάσουν τα 200 εκατομμύρια στρατού που σημειώνονται και που σήμερα μόνο οι Κινέζοι διαθέτουν. Μάλιστα, οι Κινέζοι, έλεγε ο γέροντας, κατασκευάζουν ένα δρόμο που σήμερα τον έχουν φτάσει κοντά στην Ινδία, το λεγόμενο θαύμα της εποχής, και από το πλάτος του είναι ικανό για να παίρνουν 1.000 στρατιώτες παρατεταγμένοι δίπλα-δίπλα. Αν περιμένουμε να σχιστεί ο Εφράτης και να εξαφανιστεί το νερό, τότε σίγουρα θα πλανηθούμε. Γιατί αλλιώς θα είναι ο υγραφή και αλλιώς οι περισσότεροι τα καταλαβαίνουν. Πρέπει ο άνθρωπος να έχει θεϊκή καθαρότητα σήμερα για να μην ξεγελαστεί από τα σημεία των καιρών. Κάτι ανάλογο συνέβη και με το Τσερνομπίλ. Εκεί στην Αποκάλυψη ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος αναφέρει ότι είδε αστέρα Μέγα και Όμενον να πέφτει από τον ουρανό, μολύνοντας, πικραίνοντας και δηλητηριάζοντας θανάσιμα τα νερά και τις πηγές των υδάτων, και το όνομα του αστέρος Άψυνθος, στα ουκρανικά Τσερνομπίλ. Όσοι περιμένουν ακόμη να πέσει κάποιο αστέρι από τον ουρανό έχουν πλανηθεί. Ποτέ δεν πρόκειται να καταλάβουν ότι αυτό ήδη έχει γίνει. Γιατί Τσερνομπίλ στα ρωσικά σημαίνει πικράδα, και είναι η ίδια η λέξη άψυνθος που αναφέρεται στην Αποκάλυψη, που θα μολύνει με πικρότητα τα ύδατα κάνοντας τα κατάλληλα. Γέροντα, για ποιο λόγο βάζουν το γραμματοκώδικα το 666 που αναφέρει η Αγία Γραφή, και παρά τις διαμαρτυρίες δεν θέλουν την αλλαγή του? Στην Παλαιά Διαθήκη, επί Σολομόντος, η εθνική εβραϊκή φορολογία για τα υποτελή έθνη ήταν 666 τάλαντα χρυσού. Ο αριθμός λοιπόν δεν είναι τυχαίος, είναι ιερός για τους Εβραίους και τον επαναφέρουν σήμερα πλαγίως, για να υποτάξουν οικονομικά τα άλλα έθνη. Πόλεμος με Τουρκία και τα εξαμήλια της προφητείας του Αγίου Κοσμά του Ετωλού. Ήρθαν κάποιοι εδώ και άρχισαν να μου λένε ότι θα γίνει πόλεμος και ότι οι Τούρκοι θα φτάσουν μέχρι τα εξαμήλια στην Κόρινθο. Με ανάγκασαν να τους εξηγήσω ότι τα εξαμήλια που γράφει ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός στις προφητείες του είναι τα 6 ναυτικά μίλια της Υφαλοκρηπίδας και ότι γι' αυτά θα πιαστούμε. Όμως δεν θα μπουν στην Ελλάδα. Μέχρι εκεί θα προχωρήσουν, στα 6 μίλια. Και τότε θα τους βρει μεγάλη συμφορά από το βορρά, που λένε τα γραφόμενα, και τίποτα δεν θα μείνει όρθιο. Ένα μεσημέρι έφτασε στο κελί του γέροντα μία παρέα προσκυνητών. Αφού πήραν την ευχή του, κάθισαν στο υπαίθριο αρχονταρίκι. Με πολύ καλοσύνη, τους πρόσφερε δροσερό νερό, λουκούμι και φρέσκα κορόμιλα. Σε λίγο η συζήτηση άρχισε. «Πώς πάει ο κόσμος έξω?» ρώτησε ο γέροντας. «Γενικώς, πάτερ μου, τα μέσα ενημερώσεως προβάλλουν το κακό. Φτάσαμε στο σημείο να σχρολογούν ακόμη και τα μικρά παιδιά. Πώς πρέπει άραγε να φερόμαστε μέσα στην κακία αυτού του κόσμου? Χρειάζεται διάκριση. Να συμβουλευόσαστε το πνευματικό σας σε τέτοιες καταστάσεις». Εδώ ο γέροντας σηκώθηκε. Τους άφησε για λίγο μόνους και εκείνοι βρήκαν την ευκαιρία να συνεννοηθούν μεταξύ τους. Σκέφτηκαν να το ρωτήσουν τι θα γίνει με την πόλη. Σε λίγο επέστρεψε ο πατέρας Παΐσιος και προς γενική έκπληξη τους πρόλαβε όλους. Είχε διαβάσει τις σκέψεις τους. «Τι λέτε, θα την πάρουμε την πόλη?» Η παρέα έμεινε άναυδη και αμίλητη. «Σας ρωτάω πάλι», είπε ο γέροντας, «θα την πάρουμε την πόλη?» Και σε λίγο αστειευόμενος προσθέτει: «Παλικάρια της φακής. Ναι, γέροντα, αν είναι από το Θεό ευλογημένο, θα την πάρουμε την πόλη». «Θα την πάρουμε, παιδιά μου. Όχι δηλαδή πως θα την πάρουμε εμείς. Άλλοι θα μας τη δώσουν. Θα την πάρουν αυτοί από τους Τούρκους και θα τη δώσουν σε εμάς. Όχι γιατί μας αγαπούν, αλλά γιατί αυτό θα είναι τότε το συμφέρον τους. Θα διαρκέσει πολύ αυτό το κακό, γέροντα. Μπόρες θα είναι. Θα δώσουμε όμως εξετάσεις. Σε αυτόν τον πόλεμο όλοι θα γυρίσουν νικημένοι. Ο ελληνικός στρατός θα παραμείνει θεατής. Η γήπεδο θα είναι η Παλαιστίνη. Τάφος τους η νεκρά θάλασσα. Αυτό θα είναι και το πρώτο ημίχρονο. Θα υπάρξει μετά και συνέχεια, το δεύτερο ημίχρονο. Ο κόσμος θα φτάσει σε αδιέξοδο. Και τότε όλοι θα ζητούν να μάθουν για το Ευαγγέλιο και τις γραφές. Θα λυπηθεί ο Χριστός στον κόσμο και με ένα ξεχωριστό σημείο που θα δείξει, πολλοί θα πιστέψουν. Τότε θα ψάχνει κανείς να βρει άπιστο. Γέροντα, στο απολυτίκιο του προφήτου Ηλιού λέει ότι είναι ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού. Είναι γνωστό ότι ο προφήτης Ηλίας δεν κοιμήθηκε, όπως και ο Ενόχ. Θα έλθει πάλι ο προφήτης Ηλίας στη γη? Ο γέροντας χαμογέλασε. Ο προφήτης Ηλίας τροχάει και ετοιμάζει τη μαχαίρα του. Και μάλιστα πρώτα θα αρχίσει από τους πατριάρχες, δεσποτάδες, παπάδες και μοναχούς, και ύστερα από τους λαϊκούς. Τα δικά σας είναι αγνοήματα, ενώ τα δικά μας είναι αμαρτήματα. Ο προφήτης Ηλίας τροχάει το μαχαίρι του,
Όμως χρειάζεται προσοχή, γιατί μερικά πράγματα αλλιώς θα λένε οι πατέρες της Εκκλησίας και αλλιώς θα ερμηνεύει ο κόσμος. Παράδειγμα τα εξαμήλια που αναφέρει ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Οι Τούρκοι λέει θα φύγουν, αλλά θα ξανάρθουν πάλι φτάνοντας στα εξαμήλια. Στο τέλος θα τους διώξουν μέχρι την κόκκινη μιλιά. Από τους Τούρκους το 1 τρίτο θα σκοτωθεί, το άλλο 1 τρίτο θα βαπτιστεί και μόνο το υπόλοιπο 1 τρίτο θα πάει στην κόκκινη μιλιά. Κανένας δεν μπόρεσε να το εξηγήσει. Όλοι το ερμηνεύουν λαθασμένα. Εξαμήλια υπάρχουν στο Λαγκαδά, στο Κιλκής, στη Θράκη, στην Κόρινθο. Μα κανένας δεν καταλάβαινε ότι τα εξαμήλια του Αγίου Κοσμά είναι τα εξαμήλια της Φαλοκρηπίδας και γιατί απολέμουμε την Τουρκία. Να διαβάσετε τους προφήτες τι λένε, τον Ιωήλ, τον Ζαχαρία, τον Ιεζεκιήλ, τον Δανιήλ. Τα λένε όλα πως θα γίνουν. Για 7 χρόνια στην Παλαιστίνη δεν θα καίνε ξύλα, αλλά μπαστούνια. Αλλά πού να ξέρετε εσείς από μπαστούνια και ξύλα? Εσείς έχετε στα σπίτια σας καλοριφέρ. Ενώ εγώ καίω ακόμη ξύλα στο τζάκι, και έτσι ξέρω από αυτά.